ο πατήρ Ελπίδιος που ευρίσκεται στο κελί του στη Νέα Σκήτη, άκουσε τη φωνή του αδελφού του, του Ελπίδη, του Φιλουμένου, που του έλεγε «Αδελφέ μου, με σκοτώνουν». Και μας είπε εκεί και είπε σε όλους «Κάτι συμβαίνει στα Ιεροσόλυμα, άκουσα τη φωνή του Φιλούμενου που μου είπε ότι με σκοτώνουν». Και μετά από λίγα λεπτά είδε ένα άσπρο περιστέρι μέσα στο δωμάτιό του που πετούσε και μετά έφυγε προς τον ουρανό και είπε «Κάτι έγινε, πέθανε ο αδελφός μου». Και μετά βέβαια μάθαμε ότι τον σκότωσαν οι Εβραίοι κτλ. Φαντάζομαι ότι πολλοί από εσάς και πολλές από εσάς που έχετε πάει στα Ιεροσόλυμα θα έχετε δει το λείψανο του Αγίου Φιλουμένου, όπως θα έχετε δει και τον τόπο που εμαρτύρησε, αλλά και θα έχετε ακούσει για τη ζωή του. Αλλά λίγα λόγια να σας πω κι εγώ σήμερα, έτσι για να ξαναθυμηθούμε όλοι μας αυτή τη μεγάλη μορφή η οποία έζησε στις μέρες μας και πολλοί από εμάς τον έχουμε γνωρίσει. Όπως και εγώ τον εγνώρισα το 1977 για πρώτη φορά που πήγα στα Ιεροσόλυμα. Ο Άγιος Φιλούμενος ήταν τότε αρχιμανδρίτης και φύλακας εις τον ναό του Φρέατος του Ιακώβ, στη Σαμάρια, εκεί όπου και εμαρτύρησε. Ο Άγιος Φιλούμενος ήταν Κύπριος, καταγόταν από τη Λευκοσία, γεννήθηκε μάλλον στη Λευκοσία, αλλά καταγόταν από την Ορούντα. Γι' αυτό αν έχετε πάει στο μοναστήρι του Αγίου Νικολάου στην Ορούντα, θα έχετε δει και εκεί ότι ιδιαιτέρως τιμούν τον Άγιο Φιλούμενο. Ήταν δίδυμος αδελφός με έναν άλλο, τον πατέρα Ελπίδιο, ο οποίος και αυτός έγινε μοναχός και στη συνέχεια αρχιμανδρίτης, και ήταν δύο αδέλφια, ο Αλέξανδρος και ο Σοφοκλής, και μετά Ελπίδιος και Φιλούμενος. Αυτά τα δύο παιδιά από πολύ μικρή ηλικία, λόγω του ότι οι γονείς τους ήταν ευλαβείς άνθρωποι, ιδιαίτερα δε η γιαγιά τους, η Αλεξάνδρα, ήταν πολύ ευλαβής άνθρωπος και ο παππούς του ήταν μια οικογένεια Αγίων ανθρώπων. Να σας πω μόνο ότι η γιαγιά και ο παππούς επέθαναν την ίδια μέρα, την ίδια ώρα, διότι παρακαλούσαν τον Θεό να μην χωριστούν ούτε σε αυτήν τη ζωή ούτε στην άλλη. Και ενώ ήταν σε διαφορετικό τόπο, επέθαναν και δύο την ίδια μέρα και την ίδια ώρα ταυτόχρονα. Και τους εκείδευσαν και τους δύο μαζί. Μεγάλωσα σε ένα σπίτι παραδοσιακό που είχε ευλάβεια και αγάπη προς τον Θεό και σε ηλικία 15 χρόνων τα παιδιά αυτά άρχισαν να διαβάζουν τους βίους των Αγίων και όταν διάβασαν το βίο του Αγίου Ιωάννου του Καλυβίτου, ο οποίος εγκατέλειψε τους γονείς του και έγινε μοναχός και ασκητής και μετά πήγε και έκτισε ένα καλυβάκι στην αυλή των γονέων του χωρίς να τον καταλάβουν και χωρίς να υποπτευθούν ότι αυτός ο μοναχός που ήταν μέσα στον καλύβα ήταν ο γιος τους, γιατί πέρασαν χρόνια πολλά που είχε φύγει. Εγωιτεύτηκαν τόσο πολύ από τους βίους των Αγίων, ώστε αποφάσισαν και ήδη να γίνουν μοναχοί. Σε πολύ μικρή ηλικία βέβαια, όπως καταλαβαίνετε, ακόμα και λιγότερο από 15 χρόνων ήταν, οπότε αποφάσισαν να φύγουν, να πάνε στον Μονή του Σταυροβουνίου, η οποία τότε ήκμαζε όπως πάντοτε και είχε εναρέτους και Αγίους μοναχούς. Έφυγαν κρυφά από τους γονείς τους, γιατί σίγουρα οι γονείς δεν θα τους επέτρεπαν σε αυτή τη μικρή ηλικία να πάνε στο Σταυροβούνι. Έφυγαν κρυφά και οι δυο μαζί, και ο Αλέξανδρος και ο Σοφοκλής, και πήγαν στη Μονή Σταυροβουνίου και εκεί υπετάγησαν εις τους πατέρες της Μονής, ιδιαίτερα δε εις τον τότε περίφημο πνευματικό των Παπακυπριανών, ο οποίος ήταν και είναι ένας σύγχρονος Άγιος της Εκκλησίας της Κύπρου, πολύ μεγάλος ασκητής και πολύ μεγάλος Άγιος χαρισματικός άνθρωπος, το οποίος έλαμπε σαν τον ήλιο τότε μέσα στο μοναστήρι εκείνο, αλλά και σε όλη την Κύπρο.
Υπετάγησαν λοιπόν στον Παπακυπριανό και όταν τους ανεκάλυψαν οι γονείς τους, επειδή είδαν ότι τα παιδιά τους ήταν ανένδοτα και δεν ήθελαν να επιστρέψουν πίσω, τους άφησαν οι γονείς και τους επέτρεψαν να παραμείνουν στη Μονή Σταυροβουνίου. Εκεί τα παιδιά αυτά, τα δύο αδέλφια, παρέμειναν, αγωνίζονταν πάρα πολύ και σαν τις καλές μέλισσες ρουφούσαν γύρι το μέλι από τα εύωσμα εκείνα άνθη της Μονής και έφτιαχναν το μέλι της ησυχίας και της προσευχής, της υπακοής και της άσκησης εις τον εαυτόν, μέχρι την ηλικία περίπου των 18 με 20 χρόνων. Εκεί, όταν μεγάλωσαν λίγο περισσότερο, αφού δυσκολεύονταν εις το πολύ αυστηρό και ασκητικό πρόγραμμα της Μονής, αλλά και επειδή ήθελαν να μάθουν γράμματα περισσότερο, γιατί είπαμε ήταν μικρά παιδάκια που έφυγαν και πήγαν στο μοναστήρι, τότε απεφάσισαν, αφού είχαν γνωρίσει κάποιους Ιεροσολυμίτες πατέρες που επισκέφθηκαν το μοναστήρι, απεφάσισαν να αποχωρήσουν από τη Μονή του Σταυροβουνίου, με την ευλογία βέβαια του πνευματικού τους, και να πάνε και οι δυο μαζί στα Ιεροσόλυμα για να φοιτήσουν εκεί στη σχολή του Τιμίου Σταυρού, να μάθουν τα Ιερά Γράμματα και να μπορέσουν να προχωρήσουν στη μόρφωσή τους. Έλαβαν την ευλογία του πνευματικού και έτσι με τις ευχές και τις ευλογίες των πατέρων ανεχώρησαν για τα Ιεροσόλυμα. Αυτό περίπου υπολογίζω ότι θα είναι γύρω στο 1940 περίπου. Εκεί και ο Φιλούμενος και ο Ελπίδιος έγιναν μοναχοί, εχειροτονήθηκαν διάκονοι και διακονούσαν και υπηρετούσαν τον Πανάγιον Τάφο και τα πανίερα εκεί προσκυνήματα της Ορθοδόξου μας πίστεως. Στη συνέχεια, ο ένας δίδυμος αδελφός, ο Ελπίδιος, εστάληκε σε διάφορες εκκλησιαστικές υπηρεσίες εκτός Ιεροσολύμου, ο δε Φιλούμενος παρέμεινε πάντοτε μέσα στην Εκκλησία των Ιεροσολύμων. Ήταν τόσο νόμοι, έμοιαζαν τόσο πολύ μεταξύ τους, που κανένας δεν μπορούσε να τους ξεχωρίσει. Ο δάσκαλος, για να τους ξεχωρίσει, είχε βάλει τον ένα στη μια άκρη της τάξης και τον άλλο στην άλλη άκρη της τάξης, για να μπορεί να ξεχωρίζει ποιος ήταν ο Αλέξανδρος και ποιος ήταν ο Σοφοκλής. Και μια φορά μου έλεγε ο πατήρ Ελπίδιος, που είχαμε την ευλογία να τον γυροκομίσουμε και να πεθάνει στα χέρια μας, μου έλεγε ότι μια φορά τους είπε ο δάσκαλος να γράψουν μια έκθεση. Ό,τι θέλω, όποιο θέμα θέλω. Και ο ένας ήταν στη μια άκρη και ο άλλος στην άλλη άκρη. Και έγραψαν το ίδιο θέμα. Τόσο πολύ ταυτότητα είχαν μεταξύ τους. Ήταν κάτι το θαυμαστό και υπάρχουν φωτογραφίες που είναι και δυο δίπλα-δίπλα. Νομίζεις ότι μια φωτογραφία που την εντυπώσαν δυο φορές. Υπάρχουν πολλά γεγονότα από τη ζωή αυτών των δύο παιδιών. Θα πω ότι ακόμα ήταν τόσο τυπικοί στη ζωή τους και οι δύο, όταν ήταν η ώρα που έπρεπε να διαβάσουν τον Εσπερινό, όποιος και να ήταν εκεί, ό,τι και να ήταν, θα διάβαζαν τον Εσπερινό τους. Μέχρι το τέλος της ζωής τους έτσι έκανα. Και ο πατήρ Ελπίδιος που ήταν κοντά μας και ο Άγιος Φιλούμενος, ο οποίος έμεινε στα Ιεροσόλυμα. Αυτό το έκαναν και όταν ήταν μαθητές και πήγαιναν οι συμμαθητές τους στο δωμάτιό τους και έπιαναν τις κουβέντες και τα αστεία, τότε για να μπορέσουμε έναν εύσχυμο τρόπο να διακόψουν, ξέρω εγώ, την παρέα για να κάνουν τα πνευματικά τους, έλεγε παιδιά, άντε να κάνουμε ένα Εσπερινό. Μόλις άρχισαν να διαβάζουν ένα Εσπερινό, ένας-ένας έφευγαν και τους άφηναν μόνος τους και έτσι έμειναν και αυτοί στην ησυχία τους. Ο Άγιος Φιλούμενος, όπως είπαμε, έμεινε στα Ιεροσόλυμα και εκεί πέρασε όλη τη ζωή του διακονώντας ως καλός εργάτης της Εκκλησίας, όπου τον ετοποθετούσε το Πατριαρχείο. Η φήμη του ήταν φήμη Αγίου και εναρέτου κληρικού, ήταν ζηλωτής άνθρωπος στις παραδόσεις της Εκκλησίας, στα δόγματα της Εκκλησίας, εφύλακτε με μεγάλη ακρίβεια όλη αυτή την ιερά παράδοση της Εκκλησίας μας. Ο άλλος αδελφός, ο Ελπίδιος, αφού διεικόνησε σε πολλούς τόπους, μέχρι την Αφρική έφτασε, σπούδασε και νομική στο Πανεπιστήμιο
της Αθήνας και θεολογία, έκανε και μεταπτυχιακά στο Λονδίνο, επέστρεψε στο Άγιον Όρος και ήρθε στη Νέα Σκήτη και πήρε εκεί την καλύβη του Ευαγγελισμού και εκεί εμέναμε κι εμείς και έμεινε κοντά μας μέχρι το τέλος της ζωής του. Ο Άγιος Φιλούμενος όμως δεν έφυγε από τα Ιεροσόλυμα. Παρόλο που είχε πολλές προτάσεις και πολλές ευκαιρίες, παρέμεινε εκεί. Στα τελευταία του χρόνια διακονούσε σε ένα πολύ δύσκολο τόπο, στο μοναστήρι του Φρέατος του Ιακώβ. Εκεί μέχρι σήμερα είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Μέχρι σήμερα εκεί δεν υπάρχει ούτε ένας χριστιανός, παρά μόνο αρκετοί μουσουλμάνοι και πάρα πολλοί Εβραίοι. Τότε εκεί στα Ιεροσόλυμα, στο Φρέατο του Ιακώβ, το οποίο Φρέατο του Ιακώβ, όπως ξέρετε, είναι ο τόπος εκεί που ο Πατριάρχης Ιακώβ της Παλαιάς Διαθήκης, κατ' εντολή του Θεού, έσκαψε και βρήκε το πηγάδι αυτό με τον πόσιμο νερό και έγινε όλο εκείνο το περιστατικό της Παλαιάς Διαθήκης με το φρέαρο εκεί του Ιακώβ και μετά στη συνέχεια εκεί ο Χριστός συνήντησε την Αγία Φωτεινή της Σαμαρίτιδα, εκάθισε εκεί στο φρέαρο, στο πηγάδι και μίλησε με την Φωτεινή και την οδήγησε κοντά στο Θεό και έγινε εις Απόστολος και Αγία και αυτή και η οικογένειά της. Έτσι είναι στα χέρια των χριστιανών, των Ορθοδόξων, το φρέαρο του Ιακώβ, γιατί εκεί ο Χριστός μας εκάθισε, μίλησε και έφερε κοντά στο Θεό τη Φωτεινή της Σαμαρίτιδα. Όμως, για τους Εβραίους, ο τόπος αυτός ήταν και είναι ιδιαίτερα ιερός, λόγω του Ιακώβ, του Πατριάρχου τους, ο οποίος το έσκαψε και ο οποίος εκεί είδε εκείνη την ορτασία με τον Θεό. Έτσι πήγαινε ένας Εβραίος, κάθε μέρα πήγαινε εκεί και του έλεγε να φύγει. Να φύγεις από εδώ, γιατί ο τόπος αυτός είναι δικός μας, ανήκει σε εμάς. Ο Άγιος Φιλούμενος με πολλή αγάπη προσπαθούσε να τον πείσει ότι εγώ δεν μπορώ να φύγω από εδώ, γιατί εδώ είμαι απεσταλμένος από το Πατριαρχείο και εδώ ήρθε ο Χριστός, εδώ μίλησε με τη Φωτεινή της Σαμαρίτιδα και όλους τους αιώνες εμείς είμαστε πάντοτε εδώ, το μοναστήρι είναι χριστιανικό ορθόδοξο και ανήκει ο χώρος στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Αφού πολλές φορές πήγαινε ο Εβραίος και του έλεγε να φύγει, τον απειλούσε, του φώναζε, του έκαμε διάφορα πράγματα, ο Άγιος δεν έφευγε από εκεί και έτσι έναν απόγευμα, την ώρα που ήταν φορεμένος με το επιτραχύλιο και έκαμε τον Εσπερινόν εκεί στο φρέαρο του Ιακώβ, πήγαινε αυτός ο Εβραίος δυστυχώς και τον εσκότωσε. Τον εσκότωσε με ένα τσεκούρι. Του έδωσε στο κεφάλι μία κατακόρυφη πάνω στο κρανίο, σταυροειδός. Του έκοψε σταυροειδός το κεφάλι του, το κρανίο του και μετά του έδωσε 72 τσεκουριές. Τον έκανε κομμάτια τον άνθρωπον αυτό. Και μετά έριξε και μια χειροβομβίδα και ανατείναξε εκείνον τον χώρο. Το θαυμαστό είναι ότι το 1979 ή 78, αν δεν απατούμε, έγινε το γεγονός αυτό του μαρτυρίου. Ο γέροντας, ο Ελπίδιος, ήταν στο Άγιον Όρος. Πού είναι τα Ιεροσόλυμα και πού είναι το Άγιον Όρος. Είναι 3 ώρες με το αεροπλάνο. Εκείνη την ώρα όμως, ο πατήρ Ελπίδιος που βρίσκεται στο κελί του στη Νέα Σκήτη, άκουσε τη φωνή του αδελφού του, του Ελπίδη, του Φιλουμένου, που του έλεγε «Αδελφέ μου, με σκοτώνουν». Και μας είπε εκεί και είπε σε όλους «Κάτι συμβαίνει στα Ιεροσόλυμα, άκουσα τη φωνή του Φιλούμενου που μου είπε ότι με σκοτώνουν». Και μετά από λίγα λεπτά είδε ένα άσπρο περιστέρι μέσα στο δωμάτιό του που πετούσε και μετά έφυγε προς τον ουρανό και είπε «Κάτι έγινε, πέθανε ο αδελφός μου». Και μετά βέβαια μάθαμε ότι τον σκότωσαν οι Εβραίοι κτλ. Ο Άγιος Φιλούμενος λοιπόν ήταν μάρτυρας της πίστεως, γιατί έμεινε εκεί στο χώρο, δεν επρόδωσε τη θέση του, δεν παρέδωσε το προσκύνημα στα χέρια των Εβραίων και για την αγάπη του Χριστού και για την αγάπη της Εκκλησίας εμαρτύρησε. Αλλά στη συνέχεια, όταν τον ενταφίασαν στα Ιεροσόλυμα και έκαναν την ανακομιδή, βρήκαν το λείψανο του ακέραιο
και έγιναν πάρα πολλά θαύματα. Θεράπευσε, το πρώτο που θεράπευσε έναν Μητροπολίτη, ο οποίος ήταν ασθενής εκείνες τις μέρες, και στη συνέχεια πολλά θαύματα από όλους αυτούς που δεν επικαλούνται, και διεσώθησαν και τα Άγια του λείψαν, αλλά βέβαια κομμακιασμένα από όλη αυτή την κακοποίηση που υπέστη από τους Εβραίους που τον εσκότωσαν. Ανακηρύχθηκε ένα Άγιος πρόσφατα, πριν λίγα χρόνια, από τον Πατριαρχείο Ιεροσολύμων, παρόλο που οι μάρτυρες δεν ανακηρύσσονται από την Εκκλησία, διότι με το μαρτύριό τους, από τη στιγμή που μαρτυρούν για τον Χριστό και δίνουν το αίμα τους για την πίστη τους, είναι μάρτυρες. Ο Άγιος Φιλούμενος δεν ήταν απλώς ένας μάρτυρας που μαρτύρησε με το αίμα του, αλλά ήταν και ένας μεγάλος σύγχρονος Άγιος. Γιατί ήταν πράγματι ένας Άγιος άνθρωπος που με την Αγία ζωή του εστήριζε και παρηγορούσε και τους πατέρες των Ιεροσολύμων, αλλά και των ευλαβείς ανθρώπους που πήγαιναν κοντά του. Έτσι λοιπόν, επειδή είναι Κύπριος, επειδή είναι νεομάρτυρας, σύγχρονος μάρτυρας, στις μέρες μας σας είπα εγώ ότι όταν πήγα στα Ιεροσόλυμα την πρώτη φορά, τον εγνώρισα, μιλήσαμε μαζί, λειτουργήσαμε το βράδυ μαζί στον Πανάγιο Τάφο, επειδή ήμουν γνωστός με τον πατέρα Ελπίδιο, μου είπε να πάρω χαιρετίσματα στον αδελφό του κτλ. Και έτσι άνθρωποι της ηλικίας μου και μεγαλύτεροι βέβαια τον εγνώρισα και τον θυμούνται πάρα πολύ καλά, και αυτό είναι μια μεγάλη ευλογία και για την πατρίδα μας και για την Εκκλησία μας, διότι ένας τόσο μεγάλος Άγιος είναι συμπατριώτης μας και είναι Άγιος των ημερών μας. Έτσι λοιπόν το παρεκκλήσιο του Τιμίου Σταυρού, του Ναού του Τιμίου Σταυρού, επειδή συνδέεται με τα Ιεροσόλυμα ο Τίμιος Σταυρός, συνδέεται με το μαρτύριο, συνδέεται με τη θυσία, και επειδή δεν είχαμε άλλο εκκλησάκι αφιερωμένο στον Άγιο Φιλούμενο τουλάχιστον στην επαρχία μας, και επειδή και εγώ έχω ένα μικρό τεμάχιο από το λείψανο του Αγίου που θα σας το φέρω, θα το προσκυνήσετε που θα έρθω στον Εσπερινό και θα το έχετε και στη λειτουργία, και κάθε χρόνο θα το φέρω, το προσκυνάτε. Γι' αυτόν τον λόγο αφιερώσαμε το παρεκκλήσιον αυτό στον Άγιο Φιλούμενο, τον συμπατριώτη μας, το σύγχρονο, τον μεγάλον Άγιο, για να σας ευλογεί, να σας αγιάζει, να σας σκεπάζει, και εσείς να τον επικαλείστε και να τον ευλαβείστε, και θα φροντίσουμε και από τη Μητρόπολη να βγάλουμε ένα μικρό βιβλιαράκι με το βίο του και με την ακολουθία του και με τα θαύματά του και με την εικόνα του Αγίου Φιλουμένου που ήδη ζωγραφίζεται παντού και στην Ελλάδα και στην Κύπρο και στη Ρωσία, και παντού ακούγεται το όνομα του πλέον και οι άνθρωποι τον ευλαβούνται και τον επικαλούνται και έχουν τις εικόνες του και τον τοιχογραφούν μέσα στους καιρούς ναούς, γιατί είναι ένας μεγάλος Άγιος των ημερών μας, ο οποίος εδόξησε τον Θεό και μας παραδειγματίζει με την Αγία ζωή του. Έτσι λοιπόν θα έχετε αυτή την ευλογία, να τον έχετε μαζί με τον Τίμιο Σταυρό, φύλακα και προστάτη της ενορίας σας, και εσείς να τον επικαλείστε και να ζητάτε από τον ίδιο τον Άγιο τις ευχές του, τις πρεσβείες του, την ευλογία του και κάθε βοήθειά του σε όποια περίσταση έχετε στη ζωή σας. Εύχομαι να είστε καλά, αδελφοί μου. Ας σας ευλογεί ο Θεός, να μας σκεπάζει όλους οι χάρις του Θεού με ειρήνη και με ομόνοια και με αγάπη, όπως θέλει ο Θεός και όπως μας διδάσκει το Ευαγγέλιο, αλλά και όπως απαιτούν οι μέρες που περνούμε. Βλέπετε, περνούμε δύσκολες μέρες, πολύ δύσκολες μέρες, και κάθε μέρα που έρχεται θα είναι δυσκολότερη από την προηγούμενη. Δεν θέλω να είμαι προφήτης κακών πραγμάτων, αλλά δυστυχώς βλέπουμε στον ορίζοντα μαύρα σύννεφα να περικυκλώνουν. Αυτό βέβαια δεν μας τρομάζει. Δεν είναι η πρώτη φορά. Εσείς γνωρίσατε και την προσφυγιά, γνωρίσατε τόσα κακά άλλα. Έχουμε την ελπίδα μας στον Θεό και έχουμε την ελπίδα μας στη χάρη του Χριστού μας, ή στην Παναγία μας, ή στη δύναμη του Τιμίου Σταυρού και στους τόσους Αγίους που ανάδειξε ο τόπος αυτός, που μέχρι τις μέρες μας βγάζει Αγίους, όπως ο Άγιος Φιλούμενος, που μέχρι χθες ήταν μαζί μας και κοντά μας και σήμερα είναι μέσα στο Αγιολόγιο της Εκκλησίας μας. Ελπίζουμε στη χάρη του Θεού, αλλά και εμείς πρέπει να φυλάξουμε τους εαυτούς μας
ταπεινοί με ταπείνωση, για να έχουμε και αγάπη και ειρήνη και ομόνοια. Όπου υπάρχει ταπείνωση, υπάρχει αγάπη. Όπου υπάρχει εγωισμός και θελήματα και πείσματα, εκεί υπάρχουν διχόνοιες και έχθρες. Και να μην ξεχνούμε ότι τον τόπο μας τον κατάστρεψε η διχόνοια. Η διχόνοια κατάστρεψε αυτόν τον τόπο. Τουλάχιστον εμείς οι μεγαλύτεροι να είμαστε πιο συνετοί, πιο φρόνιμοι και να προσέχουμε να κάνουμε έργα καλά, έργα αγάπης μεταξύ μας, έργα τα οποία θα μας ενώνουν και το καλό όλο μας να μπορέσουμε να περάσουμε τις δυσκολίες που έχουμε μπροστά μας. Κάθε ευλογία σας εύχομαι, ο Χριστός και η Παναγία να είναι μαζί σας και καλή αντάμωση αυτή τη βδομάδα στο Δεσπερινό του Αγίου Φιλουμένου. Ευχαριστώ πολύ.